αρέσουν να παρακολουθήσουμε το έθιμο έργο θεατές. Όλοι όσοι σφάζονταν τα προηγούμενα χρόνια να κερδίσουν το χρήσμα από τα μνημονιακά κόμματά τους, τώρα θα εμφανίζονται και εμφανίζονται, πέφτει πολύ για εκδοτικά, ως ανεξάρτητοι, που συμπάσχουν με το λαό που υποφέρει. Αυτοί που στήριξαν και στηρίζουν ακόμα και σήμερα. Τα κόμματα που οδήγησαν τη χώρα και το Δήμο στα βράκια θα προσπαθήσουν να μας πείσουν να περιμένουμε για άλλη μια φορά κάποιο σωτήρα, ικανό, έμπειρο, γνώστο των θεμάτων, με αγωνιστικές περγαμηνές φυσικά, σε υπουργικούς διαδρόμους και βουλευτικά γραφεία. Να έρθει να μας σώσει. Τέρμα. Εμείς δεν περιμένουμε. Αγωνιζόμαστε. Παλεύουμε, διεκδικούμε και ονειρευόμαστε. Αποφασίσαμε στο έργο της δικής μας της ζωής και των παιδιών μας να γίνουμε πρωταγωνιστές. Η δημοτική μας κίνηση έχει μόλις ένα χρόνο ζωής. Σε αυτούς τους μήνες κατάφερε να τραβήξει την προσοχή χιλιάδων συνδημοτών μας. Και προσέχτε, εμείς δεν βλέπουμε, δεν μπερδεύουμε τον πόη μας με τον ίσιο μας. Κατάφερε να συζητήσει με αρκετούς από αυτούς. Να σταματήσει μαζί με άλλες συλλογικότητες της πόλης, πολιτικές της Δημοτικής Αρχής, του στόχευμα στο ξεκούλημα των βρεφονιπιακών σταθμών, του κολυμβητηρίου, του Πρεσό. Σε αυτό το διάστημα, και αυτό τους ενοχλεί, δείξαμε ότι αποτελούμε έναν άλλο δρόμο προσέγγισης της πολιτικής. Μακριά και έξω από κυκλώματα, παρεούλες και συμφωνίες κάτω από το τραπέζι. Άραγε, γιατί εμείς μπορούμε να αλλάξουμε τα πράγματα στο Δήμο, ενώ αυτοί δεν μπορούν? Γιατί εμείς θα πούμε την αλήθεια και ας το πληρώσουμε κυκλογικά. Ο άλλος δρόμος δεν κρύβει και δεν θα κρύβει την αλήθεια από τους πολίτες. Δεν θα τους πει ότι σε μια Ελλάδα που ξεπουλιέται κομμάτι-κομμάτι στους δανειστές της, που έχει 1,5 εκατομμύριο ανέργους, που οι νέοι άνθρωποι δεν τολμούν να κάνουν όνειρα για το μέλλον, που χιλιάδες οικογένειες αντιμετωπίζουν καθημερινά προβλήματα επιβίωσης, εμείς με ένα μαγικό ραβδί θα μεταμορφώσουμε την πόλη σε παράδεισο. Αντίθετα, τους καλούμε να παλέψουν και να ενωθούν με όλους τους εργαζόμενους σε όλη την Ελλάδα, σε ένα ορμητικό ποτάμι για να φύγει η κυβέρνηση και η Τρόικα, για να ανοίξει ο δρόμος για μια άλλη πατρίδα, χωρίς μνημόνια και χρέος. Γιατί εμείς το μόνο που υποσχόμαστε και θα υποσχεθούμε είναι ότι θα κάνουμε αυτό που κάναμε πάντα. Δίπλα και μαζί με τους δημότες θα αντιπαλεύουμε τις πολιτικές της φτώχειας και της μιζέριας. Γιατί εμείς ταυτόχρονα δεν θα κρυφτούμε πίσω από την κρίση. Η κυβερνητική πολιτική που καταδικάζει τους Δήμους σε μαρασμό δεν θα είναι το άλλο μας για να κάνουμε ό,τι κάνει η σημερινή Δημοτική Αρχή. Οι στρατιές συμβούλου, οι πελατειακές σχέσεις με τους δημότες, οι αναθέσεις έργων με αδιαφανή τρόπο, οι λάθος προτεραιότητες, η δουλικότητα με την οποία αποδέχεται και υλοποιεί όλες οι κυβερνητικές κατευθύνσεις είναι αποτέλεσμα πολιτικής απόφασης της Δημοτικής Αρχής. Αυτής της Δημοτικής Αρχής. Και όχι αναγκαστική επιλογή. Γιατί εμείς δεν ερχόμαστε για να διαχειριστούμε, αλλά μαζί με εσάς, στηριζόμενοι από εσάς, εσείς δηλαδή, έρχεστε να ανατρέψετε όλα όσα μας οδήγησαν στη σημερινή χρεοκοπία. Ναι, λοιπόν, μια αριστερή Δημοτική Αρχή δεν θα έρθει να διαχειριστεί την κακομοιριά, αλλά να την ανατρέψει. Ο κόσμος δεν θέλει πια προγράμματα και μεγάλα λόγια. Έχει μπουχτίσει από ανεπάρμοστα προγράμματα. Όχι γιατί δεν υπάρχουν τεχνικά τα προγράμματα, ούτε γιατί δεν υπάρχουν πάντα χρήματα. Ο κόσμος θέλει όραμα. Όχι όραμα για το τι, αυτό το έχει και μόνος του, αλλά για το πώς. Το τι του λείπει το ξέρει. Το πώς θα τα αλλάξει δεν ξέρει. Και δεν το ξέρει γιατί πρέπει να το δείξουμε ξανά. Ότι το πώς σημαίνει μαζί. Μαζί και αγωνιστικά. Στο Δήμο που με την ψήφο των πολιτών θα γίνουμε Δημοτική Αρχή, δεν θα υπάρξει σπίτι με κομμένο ρεύμα. Δεν θα υπάρξει συμπολίτης μας που θα κάνει το σπίτι του σε πληστηριασμό. Θα φροντίσουμε εμείς και εσείς γι' αυτό. Η νομική υπηρεσία του Δήμου, οι εργαζόμενοι του Δήμου και κυρίως η δική σας παρουσία και δράση θα το επιβάλλει. Στο Δήμο που με την ψήφο των πολιτών θα γίνουμε Δημοτική Αρχή, δεν θα υπάρξει οικογένεια που θα μείνει χωρίς τρόφιμα, γιατρό ή φάρμακα. Ο Δήμος, με όλες τις δυνάμεις, σε συνεργασία με τους επιστημονικούς φορείς, τις συλλογικότητες της πόλης και κυρίως τους λαϊκούς ανθρώπους της γειτονιές που ξέρουν από φτώχεια, αλλά και από αξιοπρέπεια και αλληλεγγύη, θα χτίσει ένα δίκτυο προστασίας και φροντίδας σε όσους οι πολίτες μας υποφέρουν. Στο Δήμο που με την ψήφο των πολιτών θα γίνουμε Δημοτική Αρχή, δεν θα υπάρξει σχολείο χωρίς πετρέλαιο το χειμώνα.
χωρίς υλικές προϋποθέσεις για να λειτουργήσει με αξιοπρέπεια. Ταυτόχρονα, μαζί με τους γονείς, τους μαθητές και τους εκπαιδευτικούς, θα σταθούμε απέναντι στην κυβερνητική πολιτική που θέλει να γκρεμίσει τη δημόσια εκπαίδευση. Στο Δήμο που με την ψήφο των πολιτών θα γίνουμε δημοτική αρχή, δεν θα επιτρέψουμε σε καμιά τρόικα, σε καμιά κυβέρνηση να ξεπουλήσει την περιουσία των δημοτών, να βγάλει στο σφυρί πάρκα, αθλητικούς χώρους, ελεύθερους χώρους που δίνουν διέξοδο και ανάσα στους κατοίκους της πόλης που δοκιμάζεται. Στο Δήμο που με την ψήφο των δημοτών θα γίνουμε δημοτική αρχή, μαζί με τα κοινοτικά συμβούλια και τις συνελεύσεις των πολιτών, θα ιεραρχήσουμε τα προβλήματα. Και σε αυτές τις δύσκολες και ασφικτικές οικονομικά συνθήκες, αξιοποιώντας το έμψυχο δυναμικό του Δήμου και τα μέσα που διαθέτει, θα δώσουμε στους κατοίκους της πόλης τις καθαρές και πράσινες γειτονιές που τους αξίζουν. Στο Δήμο που με την ψήφο των πολιτών θα γίνουμε δημοτική αρχή, θα προωθήσουμε ένα σχέδιο βιώσιμης ανάπτυξης της πόλης, λαμβάνοντας υπόψη μας το περιβάλλον, την κοινωνική συνοχή της πόλης αλλά και τις δυνατότητές της. Άμεσα θα προωθήσουμε λύσεις σε όφελος του λαού της πόλης για τα μεγάλα θέματα, αυτά που οι άλλοι δεν αγγίζουν γιατί πονάνε. Της ΔΕΗ, της περιοχής των πρώην εργοστασίων στα λοιπάσματα, του λιμανιού. Δεν επιτρέπεται σε μια πόλη περιτριγυρισμένη από θάλασσα οι κάτοικοι της να μην έχουν πρόσβαση σε αυτή. Κάποιος θα βάλει τέρμα και αυτοί θα είμαστε εμείς. Θα υπάρξει ουσιαστική και αμφίδρομη πληροφόρηση προς και από τους πολίτες. Ενίσχυση και θέσπιση ουσιαστικών δημοκρατικών και συμμετοχικών διαδικασιών. Ορθολογική αναδιάρθρωση δομών και διαδικασιών με χρήση νέων τεχνολογιών, χτύπημα στην γραφειοκρατία για την υλοποίηση και αποτελεσματικότητα των υπηρεσιών του Δήμου, για την οργανική στήριξη κανόνων και δομών, ελέγχου της νομιμότητας, της διαφάνειας, της ισονομίας και της σωστής οικονομικής διαχείρισης. Και για τη συστηματική αποδόμηση των πελατειακών σχέσεων που εδώ και δεκαετίες έχουν χτίσει. Συνδημότες και συνδημότισσες. Η δημοτική κίνηση πολιτών και ρατσινίου άλλος δρόμος και δραπετσό ένας άλλος δρόμος και εγώ, το θυμήθηκα, μεσόγραφος, και εγώ έχουμε γίνει στόχος εδώ και πολύ καιρό όλων αυτών που είναι υπεύθυνοι για τα τεράστια προβλήματα που αντιμετωπίζει η πόλη μας και που σήμερα προσπαθούν να πείσουν ότι είναι μέρος της λύσης, ενώ είναι μέρος και δημιουργεί του προβλήματος. Η δική μας αντίληψη, η δική μας θέση είναι ότι δεν παίρνουμε τον κόπο να τους απαντήσουμε. Εμείς ό,τι είναι να πούμε το λέμε στις γειτονιές. Συζητώντας με τους ανθρώπους. Επιτρέψτε όμως τώρα που σας είδα μαζεμένους να πούμε δύο λόγια, αν θέλετε, στο τι είναι εκείνο που τους πειράζει, τι είναι εκείνο που τους ενοχλεί στον άλλο δρόμο και τους αναγκάζει να στρέφονται με κάθε ευκαιρία εναντίον του. Ενοχλεί που ο άλλος δρόμος είναι μια αυτόνομη αυτοδιοικητική παράταξη, χειραφετημένη από κομματικές, συντεχνιακές και ιδιωτικές εξαρτήσεις, κυρίως το τελευταίο τους πονάει. Προσιλωμένη στην υπεράσπιση του συλλογικού συμφέροντος, δημοκρατικά οργανωμένη παρά τις αδυναμίες της και ανοιχτή και σε νέες ιδέες και σε κοινωνικές αναζητήσεις. Ενοχλεί που ένα μεγάλο κόμμα της αριστεράς, όπως είναι ο ΣΥΡΙΖΑ, επιλέγει να συμπεριφερθεί ως ένα αριστερό κόμμα, Νίκο είδες ακούω, που αντί να χρήσει κάποιον υποψήφιο δικό του παιδί, αποφασίζει να κολυμπήσει μέσα στην τοπική κοινωνία, να συγκροτιστεί με άλλες ζωντανές δυνάμεις της αριστεράς και να πάρει το ρίσκο να στηρίξει πρωτόγνωρες δημοκρατικές διαδικασίες που οδήγησαν σε υποψήφιο που δεν είναι κομματικό του θέλετος. Τι απογοήτευση αλήθεια. Για όσους περίμεναν από το ΣΥΡΙΖΑ όπως είχαν συνηθίσει από τα κόμματά τους να ακολουθήσει τον παλιό καλό γνωστό δικό τους δρόμο. Ο άλλος δρόμος τους καλεί τη συνταγή και δημιουργεί προηγούμενο. Πώς αυτοί οι δημοκράτες θα βγουν να απαντήσουν στο δικό τους κόσμο ότι στο 2014 αυτοί κάνουν ό,τι και οι προγονείς τους το 1914. Ο επιφανής ηγέτης, συνήθως κάποιος με φράγκα, ισχυρές διασυνδέσεις, κομματικές πλάτες, επιλέγει την αυλή του, φτιάχνει ένα ψηφοδέλτιο συνήθως ετερόκλητο, χωρίς κοινούς στόχους και οράματα και καταφέρνει με τους μηχανισμούς του να κλέψει την ψήφο των ανθρώπων. Ενοχλεί που στον άλλο δρόμο συσπυρώνονται δυνάμεις που προέρχονται από όλο το φάσμα της αριστεράς. Ενοχλεί ακόμα περισσότερο που
που στον άλλο δρόμο συσπυρώνονται δυνάμεις της κοινωνίας που δοκιμάζεται και αγωνίζεται. Και αυτό που ενοχλεί ακόμα πιο πολύ και τους τρελαίνει εκεί που κάνουν τα σχέδια, ξέρετε, το διαβήτη και το μολύβι για το πώς θα τους πάνε οι εκλογές, τους ενοχλεί ότι στον άλλο δρόμο συσπυρώνονται και ακουμπάνε άνθρωποι που δεν αποδέχονται το όραμα συνολικά της αριστεράς για την αλλαγή στον τόπο. Που όπως βλέπουν ότι μέσα από τον άλλο δρόμο τα όνειρά της στην τοπική κοινωνία μπορούν να πάρουν εκδίκηση. Αυτό τους ενοχλεί, αυτό τους πειράζει. Ενοχλεί και κάτι άλλο. Ότι ο άλλος δρόμος λέει την αλήθεια προσπαθώντας να ξεσκεπάσει όλους αυτούς τους Σαμαράδες, τους Βενιζέλους και τους μπουμπούκους της τοπικής πολιτικής σκηνής. Έχουμε και τέτοιους. Που ενώ οδήγησαν τον Δήμο στα βράχια, σήμερα εμφανίζονται ως ανεξάρτητοι σωτήρες. Μα σε ποιους νομίζουν ότι απευθύνονται? Είναι δυνατόν ο άνεργος συμπολίτης μας, ο νέος που δεν τολμά να ονειρευτεί, ο άρρωστος που δεν μπορεί να αρρωστήσει να πληρώσει για να γίνει καλά, να μην θυμάται τους ίδιους πριν λίγα χρόνια, να σφάζονται για να κερδίσουν την εύνοια του Πασόκ και της Νέας Δημοκρατίας και των τοπικών βουλευτάδων τους? Ενοχλεί που ο άλλος δρόμος έχει ξεσκεπάσει το παραμύθι του έμπειρου και ικανού δημάρχου και μιλάει για πολιτική και πολιτικές. Τι ξεχνούν ότι ζουν στο κερατσίνι? Τον έμπειρο, τον ικανό, πάνω από κόμματα και πολιτικές δήμαρχο, τον έχει ζήσει στο πετσί του το κερατσίνι. Ο ίδιος άνθρωπος, με την ίδια ικανότητα, με την ίδια εμπειρία, σαν κομμουνιστής δήμαρχος στηριγμένος στο λαϊκό κίνημα, μεταμόρφωσε την πόλη. Ο ίδιος τύπος, ως Πασόκος, τσάκισε την πόλη, τα όνειρα και τους κατοίκους της. Ας μην φοβούνται λοιπόν οι καλοί μας φίλοι που θέλουν να μας προστατεύσουν το τελευταίο διάστημα. Γιατί και αυτό. Ο άλλος δρόμος λέει έχει μαζέψει γύρω του και δίπλα το λαμόγιο. Εγώ κοιτώντας τον καθένα ξεχωριστά από εσάς, βλέπω τον ορισμό του μη πολιτικά λαμόγιο. Και αυτό τους πειράζει, δεν πειράζει. Εμείς έχουμε δεσμευτεί ότι στο ψηφοδέλτιό μας θα αποφασιστεί από τα μέλη της κίνησης. Και όχι από τις γνωστές παρεούλες που ανεβοκατεβάζουν δημοτικές αρχές. Τα μέλη του άλλου δρόμου δεν έχουν ανάγκη από προστάτες. Το ψηφοδέλτιό μας θα αποτελείται από ανθρώπους που θα μας κάνουν περήφανους που τους επιλέξαμε. Αν τολμούν, ας κάνουν το ίδιο στις δικές τους κινήσεις. Προσπαθούν τελευταία, αυτό είναι το τελευταίο εβδομάδων, εφεύρημα, να πείσουν τους πολίτες ότι ο άλλος δρόμος είναι υπεύθυνος γιατί δήμαρχος είναι ο Τζανής, ότι τον στήριξε και τον στηρίζει. Σύντομα θα διαπιστώσουν ότι οι πολίτες έχουν και μνήμη και κρίση. Καταρχήν, ο άλλος δρόμος, δυστυχώς για την πόλη και για μας, δημιουργήθηκε το Φλεβάριο του 2013. Τώρα αυτές τις μέρες γινόμαστε ενός έτους. Στις προηγούμενες εκλογές απλά δεν υπήρχε. Φυσικά πρόσωπα που τον δημιούργησαν είναι εδώ και πολλά χρόνια στην πόλη μας. Τους αναγνωρίζουν οι κάτοικοι που τους έβλεπαν δίπλα τους στους καθημερινούς τους αγώνες για μια καλύτερη ζωή. Φυσικά και αυτό είναι καλό. Δεν τους αναγνωρίζουν οι γνωστοί άγνωστοι αρθογράφοι και τα πολιτικά τους αφεντικά. Γιατί απλά οι δικοί μας άνθρωποι δεν σύγχροναζαν στους διαδρόμους του Δημαρχείου, των Υπουργείων ή των βουλευτικών γραφείων που εδώ και χρόνια κινούνται αυτοί. Από τις πολιτικές δυνάμεις που στηρίζουν τον άλλο δρόμο, μόνο ο συνασπισμός που σήμερα δεν υπάρχει να στηρίξει τον Τζανί. Έγκαιρα αναγνώρισε το λάθος του και απέστειλε τη στήριξή του από τον μνημονιακό μας δήμαρχο, με τον οποίο, προσέξτε το, αυτοί που μας κατηγορούν για πάρα πολλά χρόνια, πριν λίγο καιρό, είχα συνεργαστεί αρμονικά στο ίδιο κόμμα του Πασόκ και σήμερα κάνουμε ότι δεν το γνωρίζουν. Λένε ότι ο άλλος δρόμος στήριξε τον Τζανί. Όταν γνωρίζουν ότι αυτό το χρόνο ζωής μας σταματήσαμε προς Θεού όχι μόνοι μας, με άλλες συλλογικότητες της πόλης και με εσάς. Επιλογές της Δημοτικής Αρχής που οδηγούσαν στο ξεκούλημα του Δήμου. Τα είπε και Σταυρούλη. Θυμηθείτε τη δράση μας για τη ΔΕΗ, το πολυμητήριο, τους βρεφονιπιακούς σταθμούς, τη δημοτική επιχείρηση και τους εργαζόμενους τους, το Πρέσο, τη Σκινσέπ, κάθε μικρό και μεγάλο πρόβλημα που ταλαιπωρούσε τους συνδημότες μας. Τι τους πειράζει, δηλαδή, άρχισαν αυτό το παραμύθι. Γιατί για μας το πρόβλημα δεν είναι ο Τζανής, αλλά οι Τζανίδες. Όχι μόνο οι μικρές και μεγάλες προσωπικές τους ανεπάρκειες, αλλά κυρίως η πολιτική τους. Το κοινό τους, όχι οι μεγάλες ή μικρές διαφορές που όντως υπάρχουν, αλλά κυρίως η συμφωνία τους. Το κοινό τους όραμα. Ποιο είναι? Δήμος επιχειρηματίας, δήμαρχος μάνατζερ
δημότες, ψηφοφόροι και πελάτες. Αυτοί που με υποτιμητικό